καλωσορίσατε στο κανάλι. Σήμερα έχουμε ένα από τα πιο αναμενόμενα βίντεο της χρονιάς, την πλήρη αξιολόγηση του μεγάλου τελικού της Eurovision 2025, που φέτος πραγματοποιήθηκε στη μαγευτική βασιλεία της Ελβετίας. Ήταν μια βραδιά γεμάτη λάμψη, εκπλήξεις, συγκινήσεις και φυσικά πολλή μουσική. Από εντυπωσιακές σκηνικές παρουσίες μέχρι απρόσμενα αποτελέσματα θα σχολιάσουμε όλες τις εμφανίσεις, τα highlights, τα φαβορί, τις ανατροπές αλλά και τις αντιδράσεις του κοινού. Αν αγαπάς τη Eurovision όσο εμείς, κάνε like, subscribe και πάμε να βουτήξουμε μαζί στην καρδιά του μεγαλύτερου μουσικού διαγωνισμού της Ευρώπης. Θεωρώ πως φέτος παρακολουθήσαμε έναν από τους πιο ενδιαφέροντες τελικούς των τελευταίων ετών. Ο φετινός διαγωνισμός ξεχώρισε όχι μόνο για το εντυπωσιακό του στήσιμο, αλλά και για τη μουσική ποικιλία και ποιότητα που παρουσίασαν πολλές χώρες. Είδαμε τραγούδια με δυνατούς ρυθμούς, εκπληκτικές φωνητικές ερμηνείες, αλλά και στίχους που είχαν ουσία και βαθύτερα μηνύματα, κάτι που δεν το συναντάμε κάθε χρόνο. Και αν μιλάμε για viral επιτυχίες, δεν μπορούμε να μην αναφερθούμε στην Εστονία και τον εκρηκτικό Τομικάς με το ανατρεπτικό Espresso Macchiato. Το τραγούδι αυτό κατάφερε να σαρώσει στα social media και να μείνει στο μυαλό όλων. Είτε σου άρεσε είτε όχι, σίγουρα δεν πέρασε απαρατήρητο. Έμεινα αρκετά ικανοποιημένος, καθώς τα τραγούδια που μου άρεσαν περισσότερο κατάφεραν να βρεθούν στην κορυφαία δεκάδα του διαγωνισμού, κάτι που δείχνει πως τελικά συμφώνησα με τη γνώμη του μεγαλύτερου μέρους του ευρωπαϊκού κοινού. Υπήρξε βέβαια και μία εξαίρεση: η Νορβηγία. Αν και προσωπικά μου άρεσε πολύ και πίστευα ότι θα πλασαριστεί ψηλά, δεν κατάφερε να κερδίσει το κοινό, με αποτέλεσμα να καταλήξει στην 18η θέση της τελικής κατάταξης. Μια έκπληξη που δεν περίμενα, αλλά δείχνει για άλλη μια φορά πόσο απρόβλεπτος μπορεί να είναι ο διαγωνισμός. Και μιας και μιλάμε για εκπλήξεις, μία από τις πιο απρόσμενες, τόσο για μένα όσο και για αρκετό κόσμο, ήταν σίγουρα η πορεία του Ισραήλ. Κατάφερε όχι μόνο να βρεθεί στη δεύτερη θέση, αλλά και να απειλήσει στα ίσα το μεγάλο φαβορί, τον Αυστριακό Johannes Pitsch, ή αλλιώς JJ. Αυτό το πέτυχε κυρίως χάρη στη στήριξη του κοινού, συγκεντρώνοντας περίπου 297 βαθμούς στη δημόσια ψηφοφορία, κάτι που άφησε πολλούς με το στόμα ανοιχτό, κυρίως λόγω των γεωπολιτικών εντάσεων που επικρατούν στη χώρα και πιο συγκεκριμένα της σύγκρουσης με την Παλαιστίνη. Κι όμως το γεγονός αυτό δείχνει κάτι θετικό, πως ο κόσμος φέτος ψήφισε με διαφορετικά κριτήρια σε σχέση με προηγούμενες χρονιές, βάζοντας στο προσκήνιο τη μουσική, την ερμηνεία και τη συνολική παρουσία και αφήνοντας πολιτικές σκοπιμότητες στο περιθώριο. Η Αυστρία φέτος παρουσίασε μια αριστοτεχνικά δουλεμένη συμμετοχή, με τον Johannes Pitsch να προσφέρει έναν συνδυασμό σύγχρονου ήχου, καλοδουλεμένης παραγωγής και ουσιαστικής σκηνικής παρουσίας. Το τραγούδι του, με τον μοντέρνο χαρακτήρα και την έντονη συναισθηματική φόρτιση, κατάφερε να κερδίσει τις επιτροπές αλλά και να αγγίξει το κοινό, εξασφαλίζοντάς του την πρωτιά με σταθερό προβάδισμα. Δεν ήταν μία νίκη έκπληξη, καθώς ο JJ βρισκόταν σταθερά μέσα στα φαβορί, όμως το ύφος και η ποιότητα της συμμετοχής του επιβεβαίωσαν πως η νίκη του ήταν απόλυτα δικαιολογημένη. Ήταν μία καλλιτεχνικά ολοκληρωμένη πρόταση που έφερε την Αυστρία ξανά στην κορυφή του διαγωνισμού με στυλ και ουσία. Ιδιαίτερα ικανοποιημένος έμεινα και από τη φετινή συμμετοχή της Ελλάδας, η οποία διέψευσε πολλές από τις αρχικές προβλέψεις και έβαλε στη θέση τους αρκετούς στοιχηματικούς πίνακες που την ήθελαν να τερματίζει στη 17η θέση εκτός δεκάδας. Κι όμως όχι μόνο κατάφερε να εισέλθει στην κορυφαία δεκάδα, αλλά βρέθηκε και μια ανάσα από την πεντάδα, κατακτώντας την 6η θέση με 231 βαθμούς. Ξεπέρασε χώρες δυναμίτες όπως η Γαλλία, που συχνά βρίσκεται ψηλά στον πίνακα, και χρειάστηκε μόλις 26 βαθμούς παραπάνω για να σκαρφαλώσει στην πρώτη πεντάδα. Η 23χρονη Κλαβδία Παπαδοπούλου κέρδισε τις εντυπώσεις του ευρωπαϊκού κοινού με το «Αστερομάτα», ένα τραγούδι βαθιά συγκινητικό που αναφερόταν στη γενοκτονία των ποντίων, την ανταλλαγή πληθυσμών και τον ξεριζωμό των προγόνων της από τον πόντο. Όπως η ίδια έχει δηλώσει, ο τίτλος «Αστερομάτα» αναφέρεται σε μια όμορφη γυναίκα με μάτια που λάμπουν σαν αστέρια, συμβολίζοντας την ελπίδα και το φως μέσα στη ζωφερή πραγματικότητα του ξεριζωμού. Μια ερμηνεία γεμάτη συναίσθημα, μνήμη και αξιοπρέπεια που δικαίως άγγιξε καρδιές σε όλη την Ευρώπη. Λοιπόν, πάμε να ρίξουμε μια γρήγορη ματιά και στα υπόλοιπα τραγούδια της πρώτης δεκάδας, γιατί πραγματικά άξιζαν. Η Σουηδία είχε αυτό το ούλτρα επαγγελματικό vibe, φοβερή παραγωγή, φαντασμαγορική σκηνή, αλλά προσωπικά μου έλειψε λίγο το συναίσθημα. Πολύ σωστά εκτελεσμένο, αλλά λίγο αποστηρωμένο.
Η Ουκρανία ήταν από τις πιο δυνατές εμφανίσεις, με ένα τραγούδι που συνδύασε παραδοσιακά στοιχεία με μοντέρνα ηλεκτρονικά vibes. Δυνατό, ουσιαστικό και με ξεκάθαρη ταυτότητα. Δεν πέρασε απαρατήρητο. Η Ιταλία, όπως πάντα, μας έδωσε ερμηνεία από καρδιάς. Μια κλασική ιταλική μπαλάντα με συναίσθημα, φωνή και ποιότητα. Ίσως προβλέψιμη, αλλά ποιος μπορεί να πει όχι σε μια τέτοια φωνή. Η Ελβετία είχε πιο low profile προσέγγιση, αλλά το τραγούδι της είχε κάτι το αληθινό. Ήταν γλυκό, ήρεμο και καλοδουλεμένο. Δεν έκανε πάταγο, αλλά όσοι το προσέξανε το εκτίμησαν. Η Γαλλία μας παρουσίασε μια πιο παραδοσιακή, αλλά εξαιρετικά ατμοσφαιρική συμμετοχή, με μια σκηνική παρουσία που σε καθυλώνει. Ήταν απλή, αλλά γεμάτη συναίσθημα και χάρη. Η Αλβανία έκανε αισθητή την παρουσία της με ένα τραγούδι που συνδύαζε δυναμική ερμηνεία και σύγχρονους ρυθμούς, κερδίζοντας το κοινό και δείχνοντας πως έχει σταθερά ανερχόμενο ρεύμα στον διαγωνισμό. Ο φετινός τελικός στη Βασιλεία είχε από όλα. Ανατροπές, δυνατά τραγούδια, εμφανίσεις που συζητήθηκαν και, το πιο σημαντικό, μια σύνδεση με το κοινό που έμοιαζε πιο αυθεντική από ποτέ. Είδαμε τη μουσική να ξεπερνά σύνορα, γλώσσες και ακόμα και πολιτικά βάρη. Και αυτό για μένα είναι η ουσία της Eurovision. Ανυπομονώ να δω τι θα μας φέρει η επόμενη χρονιά, αλλά μέχρι τότε γράψτε μου στα σχόλια ποιο τραγούδι σας άρεσε περισσότερο. Κάντε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο και φυσικά εγγραφή για να μην χάσετε τα επόμενα εβδομαδιαία βίντεο. Τα λέμε ξανά την τελευταία Κυριακή της Άνοιξης και μέχρι τότε σας αποχαιρετώ.